Όσοι εξ αυτών των διαιτητών θέλουν, να τους ανακοινώσουμε και το πρόγραμμα, το οποίο θα ξεκινήσει από το Σάββατο το πρωί και θα κορυφωθεί μέχρι την Κυριακή το μεσημέρι, και βεβαίως, επειδή θα παραμείνει ο κύριος Βασάρας, θα έχουμε δράση και την Δευτέρα το απόγευμα στην Πέλα, όπου θα γίνει μια προσέγγιση με τους παράγοντες ταυτόχρονα με τους διαιτητές. Θέλουμε να παντρέψουμε αυτούς τους δύο πόλους που υπηρετούν το ποδόσφαιρο. Δεν είναι εχθροί. Οι μεν παράγοντες ματώνουν, αν θέλετε, και οικονομικά, αλλά και από πλευράς χρόνου, και το έχω πει πολλές φορές, εάν οι σύζυγοι των παραγόντων μάθουν τι χρήματα διατίθενται από τους παράγοντες από την τσέπη τους τώρα στην ελληνικό ποδόσφαιρο, τότε το πιο πιθανό είναι να τους χωρίσουν. Άρα αυτό το κομμάτι το οποίο αγαπά το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και στην ουσία το συντηρεί, μαζί με το άλλο κομμάτι, αυτό της διαιτησίας, το οποίο μπορούμε να το δούμε έως επίπεδου λειτουργήματος, διότι μέσα στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο ποιοι είναι? Είναι τα παιδιά μας, είναι τα νύπτια μας, είναι τα παιδιά της ελληνικής κοινωνίας. Αυτά πρέπει να τα έχουμε σε ένα επίπεδο, διότι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, εκτός από άθλημα, πρώτα απ' όλα είναι δείκτης κοινωνικοποίησης. Με το που μπαίνουν τα παιδάκια μέσα σε μια ομάδα πλέον από το επίπεδο των ακαδημιών, αρχίζουν να ακούνε στο εμείς και όχι στο εγώ. Μπαίνουν μέσα σε μια συνολική διαδικασία κοινωνικοποίησης, η οποία στο τέλος είναι το ζητούμενο μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες της οικογένειας, του σχολείου, του αθλητισμού, του πολιτισμού και όχι μόνο. Άρα, όλους αυτούς τους πόλους, εμείς σαν Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων, έχουμε χρέος και αυτό επιτελούμε, να τους συνθέσουμε και να έχουμε μια ποδοσφαιρικά αγαπημένη αθλητική οικογένεια στην Πέλα, η οποία θα υπηρετεί αυτό το οποίο πρέπει να υπηρετούμε τα παιδιά μας. Θα πάρω σαν αφορμή ένα περιστατικό που έγινε σε έναν αγώνα πρωταθλήματος της Πέλας, όχι αυτή την αγωνιστική, την προηγούμενη, όπου είχαμε στα καλά καθούμενα 2-3 αποβολές και διακοπή του παιχνιδιού. Και το παίρνω αυτό σαν αφορμή και λέω ότι θα ήταν καλό, μια σκέψη εκφράζω κι εγώ, θα ήταν καλό μεθαύριο με την ευκαιρία αυτού του σεμιναρίου κάποιος από τους ανθρώπους που θα μιλήσουν σε αυτό το σεμινάριο, και εγώ θα έλεγα ότι καλό θα ήταν εκ μέρους της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Πέλας να γίνει μια υπενθύμηση και μια προτροπή προς τους διαιτητές. Και αυτό το παίρνω σαν αφορμή. Προχθές που ήμουν στην Ιταλία και μιλήσαμε με τον πρόεδρο εκεί της Ομοσπονδίας, έγινε μια παρόμοια συζήτηση. Και λέει ότι λόγω της δύσκολης οικονομικής κατάστασης που υπάρχει μεταξύ των ανθρώπων που επηρεάζονται είναι και οι ποδοσφαιριστές. Δηλαδή υπάρχουν ποδοσφαιριστές των οποίων οι γονείς χάσαν τη δουλειά τους ή οι ίδιοι χάσαν τη δουλειά τους, και λέω ότι θα πρέπει η συμπεριφορά των διαιτητών, η αντιμετώπιση των διαιτητών προς τους παίκτες να είναι λιγότερο αυταρχική και περισσότερο να κατανοούν τις τυχόν μια παρεκτροπή όχι σημαντική εκ μέρους των ποδοσφαιριστών. Δηλαδή, εγώ διάβασα προθέσεις στο φύλλο αγώνα αυτού του παιχνιδιού και λέω, εγώ λέω ότι ο ποδοσφαιριστής είπε δύο κουβέντες. Αλλά λέω ότι εγώ, ο ποδοσφαιριστής μπορεί να ήταν μέσα στην κατηγορία των απελπισμένων, των προβληματικών και αυτά. Πρέπει δηλαδή οι διαιτητές να έχουν υπόψη τους αυτή την κατάσταση και θέλω να είναι πιο προς τους. Δηλαδή, ένα παράπτωμα του ποδοσφαιριστή, ενώ άλλες χρονιές και άλλες περιόδους το παίρνανε με ένα αλφα βαθμό σοβαρότητος, τώρα συγκεκριμένα να παίρνουν κάποιος πιο ήπες αποφάσεις. Εγώ πιστεύω αν ο διαιτητής ήταν στο πνεύμα αυτού του πνεύματος που τώρα εγώ αναφέρω, πιστεύω ότι εκείνο το παιχνίδι ούτε θα διακοπτόταν, ούτε θα είχαμε αυτές τις εξέλιξεις. Δηλαδή, να μιληθούν οι διαιτητές. Η συμπεριφορά τους δεν έχει καμιά σχέση με την περσινή και προπέρσινη, γιατί αλλάξαν, γιατί έχει ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι προβληματισμένοι και θέλω, λέω, να υπάρχει μια πιο ήπια αντιμετώπιση στους ποδοσφαιριστές για να μην έχουμε φαινόμενα. Κύριε Κουφωνάκη, ξέρετε, επειδή γνωρίζω βέβαια σε ποιο μάτσα αναφέρεστε, αυτό το οποίο σαν κεφάλαιο ή μάλλον το θέμα που θέτεται έχει επικεφαλίδα για τον διαιτητή διαχείριση ποδοσφαιρικού αγώνα. Ο διαιτητής, έχοντας αυτό σαν επικεφαλίδα, θα πρέπει να συνθέσει τις νοοτροπίες των ομάδων, τις νοοτροπίες των παραγόντων και τους κανονισμούς του ποδοσφαίρου. Διότι, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέτε, δημιουργούνται όμως ανταγωνιστικά ζητήματα με τις ομάδες. Παραδείγματος χάρη, μια συγκεκριμένη υβριστική έκφραση, εάν η πειθαρχική τιμωρήσει στην μία αγωνιστική με δύο
τον ένα παίκτη και στην επόμενη με μία, δημιουργείται άνηση μεταχείριση. Εκείνο το οποίο εμείς έχουμε δώσει κατ' επανάληψη στους διαιτητές είναι ίση κατάσταση για όλα τα σωματεία, το πρώτο. Το δεύτερο, δεν είναι στόχος μας να τιμωρούμε τους παίκτες. Στόχος μας είναι να νουθετούμε μέσω σωματείων και προπονητών όλους τους παίκτες. Και οπωσδήποτε θα παρεκτραπεί ένας ποδοσφαιριστής. Αγώνας ποδοσφαίρου είναι ένταση, είναι από την κερκίδα, φωνάζουμε πολλό δε μάλλον όταν είσαι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εκεί τώρα είναι, αν μου επιτραπεί η έκφραση, η μαεστρία του διαιτητή να κρατήσει τα ενία του ποδοσφαιρικού αγώνα και να μην ξεφεύγει σε καταστάσεις άλλες, οι οποίες και τα σωματεία τιμωρούν και τον ποδοσφαιριστή, βγάζουν εκτός αγώνας και δημιουργούν άσχημες καταστάσεις γενικότερα για την Ένωση. Εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέτεται. Εξαρτάται από τον διαιτητή, εξαρτάται από την εμπειρία του, εξαρτάται από ένα σύνολο παραμέτρων και παραγόντων. Αλλά έχετε δίκιο, έτσι πρέπει να είναι. Ωραία, να πάμε, Ιορδάνη, δεν ξέρω αν έχουμε κάτι να αναφέρεις. Να ξεκινήσουμε λίγο, δύο λεπτά, τρία, με την Α κατηγορία. Λοιπόν, ωραία, πάμε σε διάλειμμα και θα επανέλθω.